Φίλες και φίλοι, αγαπητοί συμπολίτες της Ευρώπης, αυτής της υπέροχης χώρας εδώ της Γερμανίας, συγκεντρωθήκαμε και φέτος σήμερα εδώ, καταρχήν για να αποτίσουμε φόρο τιμής και να θυμηθούμε τα εκατοντάδες χιλιάδες θύματα του ελληνικού ολοκαυτώματος του Πόντου, τα θύματα της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού, αλλά επίσης συγκεντρωθήκαμε και για να υπενθυμίσουμε στους πολίτες αυτής της υπέροχης χώρας του Γκέτε, των ανθρωπιστών, της φιλοσοφίας, του φιλελληνισμού, να υπενθυμίσουμε στους πολίτες της Γερμανίας και στο πολιτικό της σύστημα ότι αυτό το τεράστιο έγκλημα της γενοκτονίας έμεινε ατιμόρυτο και ότι αυτή η χώρα, η Γερμανία, λόγω και της δικής της ιστορικής εμπλοκής, έχει σημαντική ηθική και ιστορική ευθύνη όχι μόνο να το αναγνωρίσει και να το διδάξει στα σχολεία της, αλλά επίσης να πιέσει και τον κύριο υπεύθυνο, τους ιδεολογικούς απογόνους μάλλον των υπευθύνων, την σημερινή τουρκική κυβέρνηση, να αναγνωρίσει αυτό το έγκλημα κατά του ποντιακού ελληνισμού, που είναι ένα έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Όμως αυτός όμως ο αγώνας, ξέρετε, αν το έγκλημα της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού και ευρύτερα των χριστιανικών κοινοτήτων της Μικράς Ασίας είχε έγκαιρα αναγνωριστεί από την διεθνή κοινότητα, ίσως σήμερα θα είχαμε απέναντί μας μια διαφορετική Τουρκία. Ίσως, και λέω ίσως, θα είχαμε σε αυτή τη χώρα μια άλλη δημοκρατική πολιτική κουλτούρα, η οποία θα προστάτευε τους Έλληνες της Κωνσταντινούπολης το 1950, τη δεκαετία του 50, και τους Έλληνες της Σύμβρου και της Τενέδου. Θα ήταν μια χώρα η οποία θα σεβόταν όλους τους πολίτες και όλες τις ιστορικές της παραδόσεις και πιθανώς δεν θα ήταν τόσο ανοιχτή στο να εισβάλλει στην Κύπρο το 1974. Η μία αναγνώριση του εγκλήματος της γενοκτονίας, φίλες και φίλοι, δημιούργησε μια πολιτική κουλτούρα στην Τουρκία, μια πολιτική κουλτούρα ατιμωρησίας, που κάνει σήμερα τους πολίτες αυτής της χώρας και το πολιτικό του σύστημα να πιστεύουν ότι είναι δικαιωμένοι, ότι αυτά τα οποία έγιναν δεν συνιστούν έγκλημα γενοκτονίας, ότι ήταν κάποιο είδους αυτοάμυνας, γιατί έτσι παρουσιάζεται το έγκλημα στην τουρκική ιστοριογραφία, δυστυχώς. Και να προσθέσω ότι αυτός μας ο αγώνας δεν αφορά μόνο τον ποντιακό ελληνισμό και ευρύτερα τις χριστιανικές κοινότητες του μικρασιατικού χώρου, που υπέστησαν την βία των Οθωμανών, των Νεοτούρκων και των Κεμαλιστών, αλλά αυτός ο αγώνας αφορά και όλους τους λαούς της Μικράς Ασίας, της Ανατολίας, οι οποίοι μετά το 1923, και αφού οι Κεμαλιστές εντός εισαγωγικών ξεμπέρδεψαν με τους Έλληνες και τους υπόλοιπους χριστιανούς, ήρθε η σειρά των άλλων μη τουρκικών λαών της Ανατολίας. Και αναφέρομαι στους αδελφούς λαούς Κούρδους, Αλεβίτες, κοινότητες θρησκευτικές και άλλες μικρότερες κοινότητες της σημερινής Ανατολίας, οι οποίοι συνεχίζουν ακόμα και σήμερα να υποφέρουν από την καταπίεση και από την ιδεολογία του κεμαλισμού, αλλά δυστυχώς και του Ισλαμισμού τα τελευταία χρόνια. Και επειδή αυτό το έγκλημα δεν αναγνωρίστηκε έγκαιρα και δεν υπήρξαν οι απαραίτητες αλλαγές στο εσωτερικό της τουρκικής κοινωνίας, είδαμε τι συνέβη το τελευταίο διάστημα και στη Συρία, όπου έχουμε και μια νέα γενοκτονία κατά των χριστιανικών κοινοτήτων, Δρούζων, Αλεβιτών και άλλων λαών της περιοχής. Επομένως έχουμε ιστορική ευθύνη να συμπράξουμε, να συναγωνιστούμε μαζί με όλους αυτούς τους λαούς, ώστε η Γερμανία καταρχήν, ξαναλέω, αυτή η υπέροχη σπουδαία χώρα που έχει δώσει ευκαιρίες σε εκατομμύρια ανθρώπους του πλανήτη να έρθουν να ζήσουν και να αναπτυχθούν εδώ ειρηνικά, έχουμε ιστορική υποχρέωση να πείσουμε αυτή τη χώρα και την κυβέρνησή της να αναγνωρίσει το έγκλημα και να επιβάλλει αναγνώρισή του και από την ίδια την Τουρκία. Προκαλεί ερωτηματικά και θλίψη πραγματικά να γνωρίζω ότι υπάρχουν ακόμα και σήμερα στελέχη γερμανικών κομμάτων, τα οποία στα γραφεία τους έχουν φωτογραφίες και πορτρέτα του Μουσταφά Κεμάλ, ενός δικτάτορα, εγκληματία, ο οποίος ήταν ο κύριος υπεύθυνος μαζί με το κίνημα των Νεοτούρκων για το έγκλημα της γενοκτονίας. Έχει έρθει καιρός
όχι μόνο η Γερμανία και η Ελλάδα και ολόκληρη η Ευρώπη, οι δημοκρατικές δυνάμεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το κοινό μας σπίτι η Ευρώπη, να μιλήσουν για το πρόβλημα του κεμαλισμού και να συνειδητοποιήσουν και όλοι οι λαοί ότι η κεμαλική ιδεολογία ποτέ δεν υπήρξε δημοκρατική και εξυγχρονιστική. Ήταν μια ιδεολογία της βίας, του θανάτου και του ρατσισμού. Και όπως αυτό είναι πολύ κρίσιμο. Και όπως σήμερα βρισκόμαστε εδώ μπροστά σε αυτό το εξαιρετικά σημαντικό συμβολικό μνημείο, το οποίο τιμά όλα τα θύματα του ναζισμού, εύχομαι και ελπίζω τα επόμενα χρόνια σε πολλές πόλεις της Γερμανίας να έχουμε αντίστοιχα μνημεία 19ης Μαΐου για όλα τα θύματα του κεμαλισμού. Και οι απόγονοί τους, πολλοί εξ αυτών ζουν σήμερα σε αυτή τη χώρα, προσφέρουν με την εργασία τους στον πλούτο και στην ανάπτυξη της Γερμανίας. Κλείνοντας, δεν μπορώ να μην αναφέρω τον άνθρωπο ο οποίος με την εντιμότητα, τον διανοητικό και πολιτικό του αγώνα άνοιξε αυτόν τον δρόμο, υπενθύμησε σε όλους τους Έλληνες και στους Ευρωπαίους γενικότερα ότι υπάρχει ένα έγκλημα το οποίο δεν έχει ακόμα αναγνωριστεί και να του δώσουμε μία υπόσχεση ότι αυτόν τον αγώνα του θα τον συνεχίσουμε και θα τον ολοκληρώσουμε με επιτυχία. Αναφέρομαι στον σπουδαίο αγωνιστή που χάσαμε πριν από ένα χρόνο, τον αγαπητό Μιχάλη Χαραλαμπίδη. Ας είναι αιωνία η μνήμη και του Μιχάλη Χαραλαμπίδη και όλων των θυμάτων της γενοκτονίας των προγόνων μας και όλων των λαών της Μικράς Ασίας. Ο αγώνας συνεχίζεται. Ο ελληνισμός της Γερμανίας πιστεύω ότι έχει να παίξει πολύ σημαντικό ρόλο τα επόμενα χρόνια σε αυτή τη χώρα. Πρέπει να καθιερωθούν σχολικά προγράμματα και πανεπιστημιακά προγράμματα στα πανεπιστήμια της Γερμανίας, τα οποία θα διδάσκουν και θα ερευνούν το έγκλημα της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού και γενικότερα των ολοκαυτωμάτων της Ανατολίας, και σε αυτή τη διαδικασία πιστεύω ότι ο ελληνισμός της Γερμανίας, οι νέες γενιές ειδικότερα, μπορούν να παίξουν κεντρικό ρόλο. Αιωνία η μνήμη των θυμάτων, να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ.